Θα τους πάνε 35 μπροστά γιατί διπλώνει τα λάθη το είδες. Διπλώνει. Έχει να έχει πολύ αέρα μπροστά για να μην διπλώνει. Κοίτα με βράχο που βγάλε. Το έφερε, ήταν άσκελα ο μαλάκας. Ρε μαλάκα. Τι, κάτσο ρε μαλάκα. Έτσι να το καρπείς ρε μαλάκα. Το τούμπαρο ρε μαλάκα. Πάρε κινητό ρε, κινητό. Το άλλο, κάτω φωτογραφία ρε. Πω ρε τον τύπο τι έκανε ρε φίλε. Κάτσο ρε, θα δείξω την πάλι τώρα.